Φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να παραμετροποιήσουμε την εμφάνιση του Microsoft Azure Portal. Έχοντας συνδεθεί στο λογαριασμό μας, μπορούμε να κάνουμε κλικ στο γρανάζι το οποίο υπάρχει πάνω δεξιά και να επιλέξουμε τις αλλαγές που θέλουμε για την εμφάνιση σε κάθε μία από τις συνδρομές μας ή σε όλες μαζί. Μπορούμε να αλλάξουμε το χρώμα στο οποίο εμφανίζεται το Portal, να επιλέξουμε την ενεργοποίηση ή επενεργοποίηση των εφέ κίνησης, να επιλέξουμε αν θα φαίνονται ή δεν θα φαίνονται οι ετικέτες δίπλα σε κάθε λειτουργία. Και τι εννοούμε με αυτό? Αν πάμε παραδείγματος χάρη σε ένα resource group, βλέπουμε ότι σε κάθε λειτουργία υπάρχει ένα εικονίδιο και μια ετικέτα που επεξηγεί τη λειτουργία αυτή. Αν επιλέξουμε το hide, θα δούμε ότι οι ετικέτες αυτές χάνονται. Επίσης, έχουμε τη δυνατότητα να απενεργοποιήσουμε τις ειδοποιήσεις οι οποίες εμφανίζονται κατά τη διάρκεια χρήσης του Portal. Επιπλέον, έχουμε τη δυνατότητα να αλλάξουμε και τη γλώσσα εμφάνισης μέσα από τις διάφορες επιλογές που εμφανίζονται εδώ πέρα. Τέλος, υπάρχει ένας πιο εύκολος τρόπος για να αλλάζουμε την εμφάνιση του Portal και αυτός δεν είναι άλλος από το να κάνουμε ένα διπλό κλικ σε οποιαδήποτε ελεύθερη επιφάνεια. Παραδείγματος χάρη, αν κάνουμε ένα διπλό κλικ, βλέπουμε ότι από το μπλε αλλάζει το χρώμα και πηγαίνει σταδιακά προς το μαύρο. Σας ευχαριστώ.